μια προσπάθεια για την καταπολέμηση αυτού του φαινομένου και όπως κάθε αρχή πρέπει πρώτα να ξεκαθαρίσουμε τους ρόλους και τις μεθόδους με τις οποίες θα το αντιμετωπίσουμε. Δημιουργήσαμε λοιπόν το δικό μας τρίπτυχο που είναι ενημερώνω, εκπαιδεύω, αποτρέπω. Επίσης, για να μπορέσουμε να αντιμετωπίσουμε το φαινόμενο πρέπει να ξεκαθαρίσουμε τους όρους θήτης, θύμα, παρατηρητής. Συγκεκριμένα για τους όρους θήτης προτιμούν να χρησιμοποιούμε τον όρο το παιδί που εκφοβίζει και θύμα το παιδί που εκφοβίζεται. Για ποιο λόγο αυτό? Γιατί εμείς καταδικάζουμε τις συμπεριφορές και όχι τα πρόσωπα και δεν θέλουμε να δίνουμε ταμπέλες στους συμμαθητές μας. Ο θήτης, να πω μερικά λόγια για το θήτη. Είναι άτομο με υψηλή αυτοπεποίθηση και χαμηλή αυτοεκτίμηση. Έχει ικανοποίηση με αυτά που κάνει στους συμμαθητές του, δηλαδή το κακό και τις προσβολές με οποιοδήποτε τρόπο. Κατά κανόνα έχει υπάρξει και αυτό θύμα εξ αρχής και είναι ένας βασικός παράγοντας για το φαινόμενο αυτό. Το θύμα είναι άτομο με χαμηλή αυτοπεποίθηση και αυτοεκτίμηση, συνήθως είναι μόνο του και πιστεύει ότι αυτά που του συμβαίνουν είναι πράγματα για τα οποία έχει αυτός ευθύνη και αναρωτιέται το ίδιο μέσα του, έχω κάνει κάτι εγώ λάθος, μήπως φταίω εγώ? Και έτσι και σιγά σιγά με τον καιρό το αντιμετωπίζει και μπορεί και αυτός να καταλήξει να γίνει ένα θύμα. Ο παρατηρητής τώρα είναι ένα από τα σημαντικότερα κομμάτια και μάλλον αυτός που καθορίζει το φαινόμενο αυτό και το διατηρεί. Μπορεί να είναι είτε ενεργός είτε απαθής. Αυτό που μας ενδιαφέρει είναι ο απαθής παρατηρητής να γίνει ενεργός, δηλαδή να πάρει δράση, και αυτό προσπαθούμε και εμείς να ευαισθητοποιήσουμε τους μαθητές μας για να μετατρέψουμε όλους εμάς τους απαθείς παρατηρητές να γίνουμε ενεργοί. Και η μεγάλη παγίδα στην οποία πέφτουμε είναι η παθητική βία, δηλαδή να μην δεχόμαστε τη βία παθητικά. Σε ευχαριστούμε, Ηλία.